Μιλάμε πολύ ωραίο παντελονάκι. Αυτά τα παντελόνια ρόζα πραγματικά δεν υπάρχουν. Είναι υπέροχα. Έλα εδώ να δεις τι ωραίο παντελόνι που είναι αυτό. Για δείξε. Τόσο προσεγμένο με τη ζωνούλα του. Ωραίο ελαστικό. Εδώ κοίτα, ελαστικότητα στο full. Πάρα πολύ ωραίο. Μαλακό. Μέσα η φοδρίτσα του ωραία. Καλοραμένο, μαλακό. Ένα πολύ ωραίο παντελόνι. Κάτσε να σου δείξω χρώματα. Αυτό και σε πάρα πολλά χρώματα. Για φέρε εδώ, στο γκρι. Εδώ, χρώματα. Για βάλε. Σε αυτό το ωραίο, πώς μου το έπεσε αυτό? Σοκολά. Το σοκολά, μπράβο. Εδώ το μπες. Το μπες το σκούρο. Το σκούρο. Γιατί έχουμε και Έχει μπες και ανοιχτό. πιο ανοιχτό. Να το μπες το ανοιχτό. Τι Πάρα ωραία πολύ παλέτα φτιάχνεις. Ναι, ναι, κοίτα τι ωραία. Το λαδί. Το αγαπημένο μου. Φέρνε χρώματα. Έχουμε και Ραφ. άλλα, παιδιά. Εδώ, στο ραφ. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Χαμός. Μπλε. Το μπλε το σκούρο. Το κλασικό εννοείται. Και το ωραίο. Το σάπιο μήλο. Το σάπιο μήλο. Κοιτάξτε εδώ χρώματα στα παντελόνια. Υπέροχα παντελόνια. Θα τα καταευχαριστηθείτε. Δεν έχεις πει κάτι όμως. Τι? Από 42 μέχρι 66 νούμερα. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Ελάτε από κοντά να τα δείτε. Μην τα χάσετε. Είναι μεγάλη ευκαιρία τα παντελόνια Ή αυτά. μπείτε στο site μας στο mygolf.gr. Να είστε Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.